10 χρόνια, Σύλλογος Γονέων 36ου Δημοτικού Σχολείου. Το θυμάμαι από την αρχή, πολύ τρέξιμο, πολύ δουλειά, πολύ άγχος, πολύ αγωνία για το τι θα βγει. Τελικά νομίζω ότι καταφέραμε να μοιραστούμε τα παιδιά μας πολύ ωραίες εμπειρίες και άξιζε τον κόπο. Πριν από λίγα χρόνια, μια μικρή ομάδα ανθρώπων ξεκίνησε το νέο Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων κάτω από πολύ αντίξωες συνθήκες, αλλά με τις δράσεις, την επιμονή και τις διεκδικήσεις τους κατάφεραν να δημιουργηθεί μια κοινότητα αλληλεγγύης η οποία ξεπέρασε τα στενά όρια του σχολείου και αποτελεί πλέον ένα ενεργό κομμάτι της γειτονιάς. Έμαθε σε πάρα πολύ κόσμο ότι οι συλλογικές διαδικασίες μπορούν να κινήσουν ακόμη και βουνά. Νέος Σύλλογος Γονέων 36ου Δημοτικού Σχολείου Αθηνών. Ένας σύλλογος γεμάτος δράσεις, εκδρομές, πάρτι, παραστάσεις, δραστηριότητες για τα παιδιά, διεκδικήσεις για τα αυτονόητα και άλλα πολλά. Τι σημαίνει για μένα? Ότι διεκδικήσαμε και δημιουργήσαμε όλοι μαζί, παιδιά, γονείς και δάσκαλοι, ένα καλύτερο σχολείο για τα παιδιά μας. Δηλαδή, δεν καθίσαμε στα αυγά μας. Νέος Σύλλογος 36ου. Μέσα από την πληθώρα των εκδηλώσεων, των δραστηριοτήτων, φιλανθρωπίες, δράσεις, τι να πρωτοθυμηθεί κανείς, δημιούργησε όμορφες αναμνήσεις, όμορφες εμπειρίες. Έκανε το χώρο του σχολείου πιο ζεστό για παιδιά, δασκάλους και γονείς. Δέκα χρόνια νέος Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων 36ου Δημοτικού. Μεγάλος ο σύλλογος μας. Φιλία, αλληλεγγύη, συμμετοχή, αγώνας και πετυχαίνουμε πράγματα, παιδιά. Και πολύ καλό παράδειγμα για τα παιδιά μας. Ειδικά για τα φετινά εκτάκια, τα οποία παραπονιούνται. Τόσα χρόνια φωνάζετε και μόνο εμείς δεν προλάβαμε τίποτα, μόνο κάτι τουαλέτες προλάβαμε. Καταλάβανε όμως ότι με αγώνα, συμμετοχή, με αλληλεγγύη και με επιμονή γίνονται πράγματα, παιδιά. Αυτά. Χαιρετίζω τα 10 χρόνια του συλλόγου μας και για μένα ο σύλλογος σημαίνει διεκδίκηση, αγώνας, συντροφικότητα, γειτονιά και όλα αυτά για τα παιδιά μας, για ένα καλύτερο σχολείο, για μια καλύτερη κοινωνία. Ο σύλλογος για μένα είναι πολλά. Ένα από αυτά είναι η μαμά που μου είπε προχθές «Ευχαριστώ που είστε δίπλα μας». Η μαμά που έτυχε να μην είναι από την Ελλάδα. Της λέω «Εγώ ευχαριστώ που είμαστε όλοι μαζί». Αυτό είναι ο σύλλογος. Είναι αγάπη, είναι αγκαλιά, είναι αλληλεγγύη, χωρίς σύνορα, χωρίς όρια. Διαφορετικότητα, διάλογος, ομάδα, κοινότητα, διασκέδαση και χαρά, προσκλήσεις και λύσεις, βάιπα και βάρδιες, φροντίδα, εμπλοκή, επιμονή και αλληλεγγύη. Για μένα σημαίνει ότι όλα τα παιδιά, ανεξαρτήτως ηλικίας και τάξης, μπορούν να συνυπάρξουν ομαλά, να αποκτήσουν κοινά βιώματα μέσα από τις δραστηριότητες, τις εκδηλώσεις και έτσι να δημιουργηθεί μια κοινότητα. Μια κοινότητα στήριξης, αλληλεγγύης, συνεργασίας και διεκδικήσεων. Νέος Σύλλογος Γονέων του 36 είναι συνεργασία και συνδημιουργία. Είναι μια ευκαιρία να γνωρίσεις καινούριους ανθρώπους και πάνω απ' όλα είναι η δυνατότητα να φτιάξει τις συνθήκες που κάνουν τα παιδιά χαρούμενα.
Ο Σύλλογος Γονέων είναι μια μεγάλη οικογένεια με πολλά παιδιά. Το 36 ξετσούμισε, είπε πριν από λίγο καιρό μια δημοτική άρχοντας και με βίασαν τα γέλια. Όχι γιατί μου φάνηκε αστεία η λέξη, αλλά γιατί το 36 ήταν ξετσουμισμένο. Γι' αυτό και είναι τόσο όμορφο. Ο νέος Σύλλογος Γονέων, αναγνωρίζοντας πως οι γονείς έχουν το δικό τους ρόλο στη σχολική κοινότητα, σεβόμενοι και σεβόμενες τα υπόλοιπα μέλη, τους εκπαιδευτικούς και τα παιδιά, χάραξε πορεία και πήγε μπροστά. Και αν τα πρόσωπα άλλαζαν, η πορεία αυτή υπήρξε σταθερή. Γιατί είχε πάντα ως στόχο ένα καλύτερο σχολείο, ένα σχολείο ισότιμο για όλη την κοινότητα. Γιατί είχε πάντα ως πηξίδα τη συλλογικότητα και την αλληλεγγύη. Γιατί δεν μάσησε στα δύσκολα, έκλεισε τα αυτιά στις ειρήνες της εξουσίας, διεκδίκησε και διεκδικεί αυτά που ανήκουν στα παιδιά, στους δασκάλους και στις δασκάλες, στους γονείς, στην κοινωνία. Κάνει τις γιορτές του, τα παζάρια, τις δραστηριότητες του Σαββάτου, τις εκδρομές του. Κάνει τις παρεμβάσεις του σε ό,τι αφορά τη γειτονιά, τους ελεύθερους χώρους της στο δημόσιο σχολείο. Δεν κάνει αυτά που πρέπει να κάνουν οι άλλοι για το σχολείο και τα παιδιά. Αντιστέκεται στην προσπάθεια ανάθεσης ευθυνών που δεν του αντιστοιχούν και ταυτόχρονα διεκδικεί δημόσια δωρεάν παιδεία για όλα τα παιδιά. Και τελικά, η ιστορία αυτών των 10 χρόνων αποδεικνύει πως, αν και δύσκολα, τα καταφέρνει. Ένα πλατή δίκτυο αλληλεγγύης δίπλα σε παιδιά, γονείς και εκπαιδευτικούς, ακόμα και εκτός 36. Με το υποκείμενο που το χρειάζεται να αλλάζει κάθε φορά. Μια φωνή ανθρώπων που η χρειά και η έντασή της έχει δεκιμάνσεις, αλλά φτάνει παντού τη στιγμή που πρέπει. Ο νέος Σύλλογος Γονέων έχει παρελθόν, έχει παρόν και σίγουρα έχει και μέλλον. Γιατί όπως είπε και ο ποιητής, η πιο όμορφη θάλασσα είναι αυτή που δεν έχουμε ακόμα ταξιδέψει. Τα πιο όμορφα παιδιά δεν έχουν μεγαλώσει ακόμα. Τις πιο όμορφες μέρες μας δεν τις έχουμε ζήσει ακόμα. Μια φορά 36, για πάντα 36.